Θεωρώ λοιπόν ότι με όλη αυτή την αλλοπρόσωπη συμπεριφορά συμβαίνουν δύο πράγματα. Ή τον έχει καταλάβει μία, από ό,τι υπόθηκε και από άλλους, κρίση αλαζονίας. Δεν βλέπει δηλαδή εκεί απάνω στο Μαξίμου πώς διαμορφώνονται οι σχετισμοί. Ή θέλει να εγκαταλείψει την εξουσία. Διότι αποδείχθηκε ότι δεν μπορεί να την διαχειριστεί. Δεν είναι εύκολο πράγμα η διαχείριση της εξουσίας. Είναι εύκολο να είσαι απ' έξω, να αναπτύσσεις καταγγελτικό λόγο, να αναπτύσσεις ωραίες θεωρίες, να υπόσχεσαι τα πάντα. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις κρίσιμες αποφάσεις με την ταχύτητα που απαιτείται, με το κόστος που πρέπει να αναλάβεις, προκειμένου να προχωρήσει η διακυβέρνηση του τόπου. Αυτή η άσκηση, δυστυχώς, σε 6-7 μήνες μόνο, αποδείχθηκε άσκηση που δεν μπόρεσε να λύσει η απερχόμενη κυβέρνηση. Δυστυχώς όμως μας πέρασε και ένα πολύ μεγάλο, πολύ δυσβάστακτο λογαριασμό. Θυμίζω, γιατί πρέπει να τα θυμίζουμε, ότι στο τέλος του 2014 φαινόταν τα πρώτα αχνά σημεία ανάκαμψης στην ελληνική οικονομία. Οι άνθρωποι της αγοράς βλέπανε ότι κάτι κινείται. Το βλέπανε. Στον τρόπο που λειτουργούσε το τραπεζικό σύστημα, στον τρόπο που κινούνταν το χρήμα, στον τρόπο που τονωνόταν λίγο η κατάσταση στην αγορά, σε όλα αυτά. Μετά την προκήρυξη των εκλογών όλα πάγωσαν. Και μετά τις εκλογές όλα άρχισαν να κατρακυλάνε. Ενδεχομένως να χρειαζόταν και άλλος χρόνος. Σίγουρα χρειαζόταν και άλλος χρόνος. Όμως αυτός ο χρόνος δεν δόθηκε στην προηγούμενη κυβέρνηση και δεν δόθηκε επειδή τότε αντιπολίτευση από τον Αλέξη Τσίπρα έκανε τον υπολογισμό ότι δεν έπρεπε να αφήσει την κυβέρνηση Σαμαρά να προλάβει να πετύχει. Έτσι το βάζω. Διότι θα προλάβαινε να πετύχει η κυβέρνηση Σαμαρά και η αχνή ανάκαμψη να γινόταν μεγαλύτερη μέσα στο 2015. Θυμίζω ότι τον Μάρτιο έλυγε το μνημόνιο, το δανειακό πρόγραμμα δηλαδή, η Ελλάδα έμπαινε σε προληπτική γραμμή πίστοση, δηλαδή ότι χρειαζόταν για τις δανειακές ανάγκες τις το παρήχαν οι διεθνείς χρηματοδοτικοί οργανισμοί και σιγά σιγά θα πετύχαινε τη σταδιακή της επαναφορά στις αγορές και στην ομαλότητα την οικονομική επομένως. Αυτό δυστυχώς δεν έγινε ποτέ. Διότι μεσολάβησαν οι εκλογές που η αξιωματική αντιπολίτευση επέσπευσε, διότι έβλεπε την ευκαιρία της να λέει στην εξουσία για να κάνει τι, αυτά που είδαμε αυτούς τους 6 μήνες. Εκτιμώ ότι αυτούς τους 6 μήνες πήγαμε πίσω. Εκτιμώ ότι αυτούς τους 6 μήνες απογοητεύτηκαν προσδοκίες. Ο πύχης βέβαια είχε πάει πολύ ψηλά, δεν μιλάω για το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, το οποίο είχε 13 δις παροχές. Μιλάω και για αυτά που είχαμε ήδη στο τέλος του 2014. Πού βρισκόμαστε σήμερα, κάπου καλύτερα ή κάπου αρκετά ή πολύ χειρότερα, ρωτάω τον κόσμο. Να αναλογιστεί, να συγκρίνει. Είπαμε, αυτές οι εκλογές είναι εκλογές συλλογικής σκέψης. Όχι να βγάλουμε το άχτι μας. Όταν βγάζουμε το άχτι μας, πολλές φορές ανακαλύπτουμε ότι η επόμενη μέρα είναι χειρότερη για όλους από εμάς. Όπως συμβαίνει τώρα. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν πρέπει να δούμε πώς θα πάμε μπροστά. Αυτό το μπροστά το χρησιμοποιούν όλοι, αλλά ξέρετε, το μπροστά Τσίπρα σημαίνει ότι εγώ σας πήγαινα σε μία κατεύθυνση, μάλλον πίσω γιατί ήταν η αντίθετη κατεύθυνση που είπαμε τώρα που λέω ότι πάμε μπροστά, και άλλαξαν νόμοι πρώτης κατάρρευσης εκεί στη Συμφωνία του Ιουλίου και τώρα πάμε μπροστά. Και κάτι άλλο για τους φίλους μου της άλλης τάσης του ΣΥΡΙΖΑ που τώρα έγινε ένα ξεχωριστό κόμμα, η Λαϊκή Ενότητα, με άλλα λόγια το κόμμα της Δραχμής. Ο λόγος που ο Αλέξης Τσίπρας τελευταία στιγμή άλλαξε γνώμη και πήγε σε συμφωνία με τους επώδυνους όρους που είναι το τρίτο μνημόνιο, εκεί κάτω από τις ασφυκτικές πιέσεις αναμφίβολα των εταίρων, ήταν ότι είδε, λέει, μια ειδική μελέτη που ανέλυε τις επιπτώσεις της κατάρρευσης και της αναγκαίας μετάβασης σε εθνικό νόμισμα την επόμενη της ρήξης με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αν δεν συμφωνούσε. Αυτή τη μελέτη ποτέ δεν μας την έδειξε. Ο λογαριασμός του τρίτου μνημονίου Τσίπρα Καμένου είναι 80 τόσα δις. Τόσα δανειστήκαμε. Έτσι δεν τα λέω, είναι καταγεγραμμένο.
Επομένως η διαφορά 80 τόσα από 20 τόσα είναι 60 δις, που είναι ο λογαριασμός που επιπλέον καλείται να πληρώσει η χώρα από αυτό το επτάμηνο. Δηλαδή γύρω στα 10 δις το μήνα και κάτι ψηλά κόστησε αυτή η διακυβέρνηση. Αυτά θα βγούμε να τα πούμε στον κόσμο. Ελπίζω ότι ο κόσμος θα καταλάβει. Οπωσδήποτε κυριαρχεί απογοήτευση. Αλλά το ζήτημα είναι την επόμενη μέρα ποια πολιτική δύναμη θα έχει τον πρώτο λόγο στο σχηματισμό της επόμενης κυβέρνησης. Και ποια πολιτική δύναμη θα μπορέσει να διαπραγματευτεί με ρεαλισμό, με αξιόπιστες προτάσεις, με συγκροτημένη συμπαγή ομάδα, με ομάδα με εμπειρία, με εμπειρίες μάλλον, από τέτοιου είδους διαδικασίες, με διάθεση ρεαλισμού και πραγματισμού προσγείωσης δηλαδή στην πραγματικότητα και όχι η διάθεση να θεωρητικολογούμε και να λέμε ωραία πράγματα τα οποία όμως είναι αδύνατο να συμβούν γιατί είναι απλά ανέφικτα. Και θεωρούμε ότι αυτή η πολιτική δύναμη είναι η Νέα Δημοκρατία που πρέπει να έχει τον πρώτο λόγο την επόμενη μέρα σε μια κυβέρνηση που μάλλον απόφυτα θα είναι μια κυβέρνηση συνεργασίας με όσους πιστεύουν σε όλα αυτά που σας ανέλησα.